αλήθειες για τα σουβλατζίδικα. Στη σουβλακερία δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Οπότε πάμε να καταρρύψουμε όλους τους μύθους που υπάρχουν. Μύθος 1. Το σουβλάκι είναι παχυντικό και ανθυγιεινό. Ποιος το λέει αυτό? Ένα καλοψημένο σουβλάκι, ρέσκια ντομάτα, κρεμμύδι και λίγο τζατζίκι είναι μια χαρά επιλογή. Αν φας με μέτρο, δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Μύθος 2. Τα μπιφτέκια στα σουβλατζίδικα είναι όλα κατεψυγμένα. Δεν ξέρω τι κάνουν στα άλλα σουβλατζίδικα, αλλά εδώ στη σουβλακερία κανένα κρέας δεν είναι κατεψυγμένο. Τα μπιφτέκια και τα σαλτζουκάκια μας πλάθονται από χειροποίητο κύμα. Μύθος 3. Όσο μεγαλύτερο είναι το τυλιχτό, τόσο το καλύτερο. Όχι πάντα. Εδώ φτιάχνουμε σάντουιτς που είναι χορταστικά και γεμάτα γεύση. Μύθος 4. Η σως κρύβει τη γεύση του κρέατος. Μην το λέτε αυτό. Η σως στη σουβλακερία δεν κρύβει, αλλά αναδεικνύει. Από τζατζίκι μέχρι το καυτερί, η κάθε μπουκιά γίνεται ακόμη καλύτερη. Μύθος 5. Τα σουβλατζίδικα είναι ακριβά. Δεν έχεις περάσει από τη σουβλακερία, γι' αυτό το λες. Εδώ έχουμε πίτες από 2,90 και δεμάχια από 1,80. Ποιο άλλο μαγαζί σου δίνει τέτοια ποιότητα σε τόσο καλές τιμές? Οπότε, παιδιά, οι μύθοι καταρρίφθηκαν. Ελάτε στη σουβλακερία να δείτε την αλήθεια και θα τα βρείτε όλα νόστιμα, οικονομικά και όπως πρέπει.